πόθος των προσφύγων να δουν τα σπίτια τους και τα σπίτια των πατεράδων τους καθορίζει τη διαδρομή τους. Ο Ανδρέας, 77 χρόνων σήμερα, 2 φορές πρόσφυγας από την Νεάπολη και τον Άγιο Επίκτητο, ακολουθεί τη δική του διαδρομή με το κινηματογραφικό συνεργείο του ΡΙΚ. Πρώτος σταθμός η Νεάπολη και η εκκλησία του Αποστόλου Ανδρέα, σημείο προσανατολισμού. Η Τουρκοκυπρία που κατοικεί στην οδό Διστόμου 2 στη Νεάπολη κατάγεται από το Καϊμακλή και είναι πολύ διστακτική στην αρχή. Το σπίτι είχε ελεηλατηθεί προτού κατοικηθεί. Η τείχη είναι αρκετή για να ξυπνήσουν τη μνήμη και η αυλή κρατά την παλιά της όψη. Ο Ανδρέας είναι βιαστικός. Θέλει να κινήσει για το χωριό του και προτείνει τη διαδρομή από την καρδιά του Πενταδαχτύλου. Από την παιδική του ηλικία εργαζόταν μηχανικός στη Λευκοσία. 9 χρόνων πήγε περπατητός από τη Λευκοσία στον Άγιο Επίκτητο. Αμάν ευκήκα πάνω στο βουνό και κοίταξα κάτω και είδα το καπαναρκό του τορκού και προσανατολίστηκα και κατέβηκα ίσια, έκανα το καπαναρκό. Στην κορυφή του βουνού ήταν ο πρώτος σταθμός, ο Πενταδάκτυλος, αγέροχος στην ιδανικότερη εποχή του χρόνου, στην καλύτερη στιγμή της φύσης. Κατηφορίζοντας προς τον Άγιο Επίκτητο, διαπιστώνουμε πως το εκκλησάκι του προφήτη Ηλία δεν υπάρχει πια. Η περιοχή είναι στρατιωτική ζώνη. Στην παραλιακή οδό, η μεριά προς τη θάλασσα είναι γεμάτη εξοχικές κατοικίες. Στο βουνό, ο Άγιος Επίκτητος. Ναι. Τα σπίτια πιγκρίες. Στην είσοδο του χωριού, ο Ανδρέας διαπιστώνει πως το σπίτι του αδελφού του Χρήστου δεν υπάρχει πια. Έχει γίνει χώρος στάθμευσης. Οι παλιές γειτονιές διατηρούν όμως τη γραφικότητά τους με τους καφενέδες. Για την εκκλησία μας ο Άγιος Επίκτητος. Θα πάμε να μπούμε στην εκκλησία. Yani görünüşte Müslüman olmaya karar veriyoruz. Τούτο ήταν το κόκκινο. Ναι. Εγώ το έκανα τις πόρτες και τα... Γι' αυτό που είναι έτσι μοντέρνα. Ναι. Ναι. Η υποδοχή των θαμώνων είναι θερμή, λες και από καιρό ανέμενα. Οι περισσότεροι κάτοικοι του Αγίου Επικτήτου προέρχονται από χωριά της Πάφου. Ανδρέας, από πού είσαι εσύ? Εγώ είμαι Υπήρχαν όμως και Τουρκοκύπριοι αυτόχθονες που έζησαν για χρόνια με τους Ελληνοκυπρίους συγχωριανούς τους. Ξέρεις με ρε εμένα? Ποιος είμαι ρε? Δεν καλά ρε, εγώ κατάλαβα σε ρε. Εσύ είσαι γιος της Μαυρούς και το σπίτι με αγοράσαμε το πουσάς. Μπράβο ρε. Ο γιος της Μαυρούς της γειτόνισσας με αγοράσαμε το σπίτι τους. Θυμήθηκαν παλιές ιστορίες. Ο γέρος Ταλάτ, πατέρας του Τουρκοκυπρίου πολιτικού Μεχμέτ Αλι Ταλάτ, ήταν οδηγός. Το φορτηγό του παρουσίασε βλάβη και ακινητοποιήθηκε στο κέντρο του Αγίου Επικτήτου. Ο γέρος ο Ταλάτ βγει, έσασα το αυτοκίνητο του δαμέ, έσπασε και δεν μπορεί να το σάσουν. Εγώ μικρός ήρθα από την Λευκοσία, δεν ήξερα. Και έσασα το αυτοκίνητο του Ταλάτ. Ο Τουρκοκύπριος Χουσεΐνης μίλησε με τη γλώσσα αλλά και τη σοφία του απλού λαού. Μέρα νύχτα είμαστε μαζί και πίναμε, εδώ είχε ταβέρνα, πιο πάνω ταβέρνα. Το μπακάλικο εδώ ήταν ταβέρνα. Όλη νύχτα είμαστε στην εξία πίναμε. Σία σου, γεια σου. Εδώ είπα σου, εκείνοι που συμφέρονταν. Έφεραν μας. Να σου πω, εν καιρός να τα ξαναβρούμε, να έχουμε μια λύση του Κυπριακού, να προχωρήσουμε. Ελπίζουμε ότι ανοίξαν οι πόρτες, να βρεθεί και
αυτόν. Μας οι αυτοί μας, δηλαδή θέλουμε. Δεν έχει πλάσμα που θέλει την ειρήνη. Ο Τουρκοκύπριος Χουσεΐνης είναι από εκείνους που κατέβαλαν βαρύ τίμημα στη ζωή τους. Εγώ έχασα τον μιτσί μου 9 χρονών. 9 χρονών. Η εθνική φρουρά. Στους τσάμες του Αγκασιανών το σχολείο. Παίξαμε τον μιτσί. Αλλά εγώ δεν έχω, ας πούμε, ένα ψωμί τρώει το ένας ποντικός. Όλοι ποντικοί φταίουσι. Ο καφενές του Κότσινου είναι σημείο συνάντησης για πολλούς Ελληνοκυπρίους συγχωριανούς. Ήταν ώρα όμως να κινήσουμε για τη γειτονιά του Ανδρέα. Ένα-ένα τα σπίτια των γειτόνων. Εγώ έκανα τη σκάλα να φτιάχνω πάνω. Ο τάδε, πλησιάζουμε. Το σπίτι του Όμηρου, το σπίτι της Ελλούς, της Βασιλούς και της Στέλλας, πρωτοσυγγενείς. Το σπίτι της Έλλης εν τούτο. Ναι. Πάνω κάτω. Ναι. Τώρα μπορεί να σας δείξω που εμποκάθομαι και θωρούν τη θάλασσα από τη μια άκρη στην άλλη. Η γειτονιά άλλαξε πολύ λίγο. Το πατρικό του Ανδρέα αλήθεια είχε ιδανική θέα. Δεν έμεινε το παλιό το... Όχι. Όχι, χαλάσαμε. Το σπίτι μου ήταν ως κάτω εδώ. Και εθώρουν τη θάλασσα. Έφυνα μόνο τόσο τόπο και κάθομαι τα χαμέ και έβλεπα από τη μια άκρη στην άλλη. Μα δεν τα θεία ανέσαι ρε Χριστό. Μα δεν τα θεία ανέσαι ρε. Και χωρίσω και κάτω που είναι το λιμάνι, ναι. Ο επόμενος σταθμός είναι ο Άγιος Αμβρόσιος. Η διαδρομή προς το κεφαλοχώρι είναι μαγευτική. Ο Άγιος Αμβρόσιος δεν πνίγεται πια στις Χρυσομυγιές. Η εκκλησία έγινε και αυτή τζαμί. Ναι, κλεισάραμε. Με τα καφενεία του στην εκκλησία. Μάλιστα. Όπως ήταν με τα καφενεία, κύριε. Και η εκκλησία. Εμπογιαδισμένη, δεν έχει τίποτα, ούτε εικόνες, τίποτα. Έχει χαλιά μέσα. Δεν υπάρχουν τίποτα. Στον Άγιο Αμβρόσιο πέρασαν πολλοί Ελληνοκύπροι για να δουν τα σπίτια τους. Κάθονται, είναι πολύ φιλόξενοι, δείξαν μας όλα τα δωμάτια. Είδες τίποτε που τα... Τίποτε, αλλά σε άλλο σπίτι που είχαμε πάει μας έδειξαν αρκετές φωτογραφίες και ανεγνώρισα αρκετά άτομα, τα οποία τα γνωρίζω αλλά δεν μου έδωσαν τις φωτογραφίες, περιμένουν αυτούς που θα έρθουν να τα πάρουν. Ο τελευταίος σταθμός στην ανατολική πορεία μας είναι το μοναστήρι του Αντιφωνητή. Μέσα στο Πευκόφυτο, η συνάντηση με τον τουρκοκύπριο βοσκό Σαλίμ από τον Άγιο Νικόλα της Πάφου μας έκανε να επαληθεύσουμε τα μηνύματα των ημερών. Αν το θέλουμε να βρούμε μια λύση, εμείς κόσμο που να βρούμε. Ούτε ο Τέκτας που να βρει, ούτε ο Γλυκής, ούτε ο Παπαδοπουλός. Εγώ ολόκληρο το ζωή μου πέρασε με τους Έλληνες. Εγώ είμαι ο οδηγός, δεν είμαι ο βοσκός. Τούτα ακτινά είναι μέσα στον τέλη και είναι σαν κόνα μου και βλέπω το. Αλλά αν το θέλουμε μια λύση να βρούμε, εμείς ο κόσμος που να βρούμε. Έναν ο κυβέρνηση που να βρει. Ο Αντιφωνητής είναι ριζωμένος στην καρδιά του βουνού, μέσα στο δάσος γεμάτο με σύνια.